Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις σήμερα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Πάνω από 1 εκατομμύριο συνταξιούχοι διασώζουν σημαντικό κομμάτι του εισοδήματός τους από την μη περικοπή της προσωπικής διαφοράς στις συντάξεις τους που έδειξε η χθεσινή συνεδρίαση του Euro Working Group, κατά την οποία δεν υπήρξε καμία ένσταση από καμία χώρα για την μη εφαρμογή του μέτρου. Το κέρδος για τους εγκεκριμένους συνταξιούχους μπορεί να ξεπερνά και τα 300 ευρώ το μήνα, καθώς σε ορισμένα πρώην ταμεία οι προσωπικές διαφορές ήταν μεγάλες. Επιπλέον εγκρίθηκαν και τα μέτρα που είχε εξαγγείλει ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας στην ΔΕ. Πιθανότατα έως την επόμενη εβδομάδα θα έχουν ληφθεί από το Υπουργείο Οικονομικών όλες οι σχετικές αποφάσεις για το κοινωνικό μέρισμα του 2018. Το μέρισμα αναμένεται να δοθεί σε 1,3 εκατομμύρια νοικοκυριά και θα κυμαίνεται από 300 έως 1.400 ευρώ. Απαραίτητη προϋπόθεση για την λήψη του μερίσματος θα είναι ο δικαιούχος και όλα τα ενήλικα μέλη του νοικοκυριού να έχουν υποβάλει δηλώσεις φορολογίας εισοδήματος φορολογικού έτους 2017, εφόσον είχαν την υποχρέωση. Ένα κοκτέιλ αρνητικών ειδήσεων επιβάρυνε στιτά το κλίμα στο χρηματιστήριο Αθηνών χθες Πέμπτη. Στις αυξημένες πιέσεις που δέχτηκαν οι τραπεζικές μετοχές, συνέβαλαν οι ανησυχίες πως μετά την υποβάθμιση των Πειραιώς Εθνική και Eurobank από τον MSCI, η εμπορευσιμότητα των μετοχών θα περιοριστεί σημαντικά. Οι αρνητικές ειδήσεις από το μέτωπο του Brexit, που βάραιαν τα διεθνή χρηματιστήρια, αλλά και η σημαντική άνοδος των αποδόσεων των ελληνικών ομολόγων εν μέσω κλιμάκωσης της αντιπαράθεσης Ιταλίας και Ευρωζώνης. Ανωδικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης, με τον γενικό δείκτημα να κυμαίνει στις 633,13 μονάδες, καταγράφοντας κέρδη 0,40% σε άνοδο και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.